Όλα τα λογαριασμούς τους και έτοιμα. Αυτή τη στιγμή έχει δοθεί εκκίνηση τη πέμπτη υποδρομή. Καθυστερεί στην αφιτηρία. Αν η Φεριντέ και ο Μιλιώδη Λάζαρο έχει γρήγορη εκκίνηση. Ο Θαλή, ο οποίο τέθεται αμέσω στην πρωτοπορία για να οδηγήσει ήδη στα 3-4 μίγκια από την 3 μίγκη τη Μαγέτα Σάντι. Στην τρίτη θέση είναι η Ferrari Power. Ακολουθεί η Νικόδωρο, Μπέκα Πόιν, Καταρίνα Ρόστοβα. Η Φεριντέ που καθυστερεί είναι προτελευταία με τελευταίο. Το Μιλιώδη Λάζαρο, το 800 Θαλή στην πρωτοπορία. Είναι 2 μίγκη μπροστά από τη Μαγέτα Σάντι. Στα 2 μίγκη είναι και η Ferrari Power. Ακολουθεί η Μπέκα που είναι εσωτερική, ο Νικόδωρος, Καταρίνα Ρόστοβα, Φεριντέ. Και πίσω του ομίλου ο Μιλιώδη Λάζαρο, 600 θα λύσει την πρωτοπορία. Είναι στα 3 μήκη μπροστά από Ferrari Power που περνά δεύτερη, Μπέκα Πόιν τρίτη. Και Καταρίνα Ρόστοβα στην τέταρτη θέση, πλησιάζοντα 400 μήκη θα λύνει, είναι 4 μήκη μπροστά από, την, από 4 άλογα που προσπαθούν να περάσουν στη δεύτερη θέση. Προ το παρόν είναι με οριακή διαφορά η Ferrari Power στη δεύτερη θέση. Ο Θαλή μπαίνει με προάδισμα 5-6 μήκων. Πρώτο στην ευθεία, ακολουθεί τώρα η Μπέκα Πόιν στη δεύτερη θέση με τον Θαλή να είναι αρκετά μπροστά, είναι 6-7 μήκη μπροστά από πολλά άλογα. Να η Φεριντέ, η οποία θα διεκδικήσει τώρα τη δεύτερη θέση, καθώ ο Θαλή είναι πάρα πολύ μπροστά, είναι 8 μήκη μπροστά, ίσω και 10. 10 μήκη μπροστά θα κερδίσει πολύ εύκολα ο Θαλή. Φεριντέ στη δεύτερη θέση, η Μπέκα Πόιν και Ferrari Power.